Λοιπόν παιδιά, να ξεκινήσω το βίντεο λέγοντας ότι έχουμε μικρόφωνο, testing, μια χαρά δουλεύει. Έχει και αυτό εδώ πέρα, το οποίο κουμπώνει έτσι εδώ. Έχουμε και φωτισμό, και όταν εννοώ φωτισμό εννοώ ένα φακό, ο οποίος φακός είναι πολύ ισχυρός, αυτό είναι το πιο χαμηλό setup. Έχει πιο δυνατά, ας πούμε. Ναι, τώρα ξέρω ότι καμωθήκατε, απλά θέλω να κάνω λίγο να το δείξω. Ωραιότατα. Και τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε το βίντεο μας. Καλησπέρα παιδες, καλώς ήρθατε εδώ κάθεστε σε ένα ακόμη βίντεο. Όπως μόλις βλέπετε εδώ πέρα έχουμε και φως, έχουμε και κάμερα, έχουμε και ήχο. Βασικά δεν είναι κάμερα, είναι κινητό, αλλά έχει καλύτερη ανάλυση. Πλέον όλα τα βίντεο θα βγαίνουν κάπως έτσι, θα είναι πιο καθαρής ποιότητας. Σαν του τύπου η παρουσίαση με το Audi που είχαμε κάνει, με το Corfu Car Meet, τέτοιου τύπου βίντεο όλα. Στο σημερινό βίντεο θα έχουμε κάτι αρκετά σύντομο, όπως θα δείτε στα λεπτά, είναι πολύ μικρό το βίντεο, ούτε καν 10 λεπτά. Ουσιαστικά ο κολλητός μου Μούζας αγόρασε ένα Audi A4 V5. Είχε ήδη μάλλον, αλλά αγόρασε ένα δεύτερο ίδιο αυτοκίνητο. Και ο λόγος είναι ότι το δεύτερο αυτοκίνητο που αγόρασε έχει ένα πολύ πιο δυνατό κινητήρα, καθώς και τετρακίνηση. Πιο συγκεκριμένα έχει για καθημερινό ένα απλό 1,6 και όσοι ξέρετε από αυτά τα Audi είναι πολύ βαριά αυτοκίνητα, οπότε το 1600 καίει και καίει μάλιστα πάρα πολύ, λες και είναι δίλητρο ή 2.500 κιλικά θα μπορούσε να πει κάποιος, οπότε πρέπει να το πηγαίνει σε πολύ χαλαρές στροφές, πολύ προσεκτικά. Ναι, είναι πολύ ωραίο ταξιδιακό αυτοκίνητο, αλλά δεν είναι καθόλου για γκάζια, καθώς και δεν έχει τη δύναμη σαν 1,6 και τραβάει και πάρα πολύ βενζίνα χωρίς κανένα λόγο, ουσιαστικά λόγω του βάρους. Είναι πιο ασφαλές, αλλά χάνεις πολλά περισσότερα. Οπότε λοιπόν, για να λύσει αυτό το πρόβλημα, βρήκε ένα Audi A4 V5, το οποίο έχει γίνει μετατροπή σε S4 Quattro, δηλαδή με τετρακίνηση και έναν 1800 κινητήρα turbo, δηλαδή τον γνωστό 20VT, πάρα πολύ γνωστός κινητήρας, ο οποίος φτάνει 800-900 άλογα με καλές μετατροπές, μπορεί και 1000, αν είσαι και καλός μόνος να κάνεις σωστές αρχημίες και το σωστό tuning, πολλά παίζουν ρόλο. Και ουσιαστικά τώρα στο σημερινό βίντεο απλά παίρνουμε τα κομμάτια από το ένα το Audi, το παλιό που είχε, κάτι ζάντες, την αντλία βενζίνης, το flash, τα φανάρια, κάτι τέτοια και τα βάζουμε στο άλλο. Κάτι δηλαδή πολύ έτσι πρόχειρο, πολύ γρήγορο, το οποίο ούτε καν το σκηνοθέτησα πως θα το γυρίσουμε, απλά έβαλα την κάμερα σε μια γωνία και άρχισε να τραβάει. Αντιμετωπίσαμε βέβαια κάποια προβληματάκια, καθώς υπάρχουν διαφορές μεταξύ των δύο Audi, προφανώς, το ένα είναι το τετρακίνητο, οπότε δεν ταιριάζαν κάποια πράγματα. Και ουσιαστικά είναι ένα βιντεάκι τύπου vlog. Δεν θα μάθετε κάτι από αυτό, εκτός αν σας αρέσουν τα συγκεκριμένα Audi και θέλετε να δείτε πώς είναι το ένα, πώς είναι το άλλο. Αν και με 4-5 λεπτά υλικό δεν δείχνουμε και πολλά. Αλλά ναι, έχουμε ένα βίντεο στο κανάλι παραπάνω. Why not? Anyway, enjoy! Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ στο χώρο του Μούζα και έχουμε το παλιό του Audi. Θα του βγάλουμε τις ζάντες και θα τις βάλουμε σε αυτό το Audi. Και αυτό το Audi θα πάρει, συγγνώμη για την εγκαταστασία, θα πάρει αυτές τις ζάντες. Και τώρα τρέχουμε σε ένα μικρό θεματάκι. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, η ανάρτηση βρίσκει εδώ στη ρόδα και το αμάξι είναι σηκωμένο, δηλαδή αν χαμηλώσει τον ήπιαμε. Οπότε μπορούμε να αλλάξουμε μόνο τις πρώτες νέες ζάντες, να βγάλουμε αυτές και να βάλουμε αυτές και αυτές θα τις κρατήσουμε πίσω. Να ετοιμάσουμε αυτές πάλι.
μήπως γιατί έχουν ίδια διάσταση. Ναι, αλλά αυτό έχει διαφορετική ανάρτηση από αυτό. Λοιπόν, δεν καταφέρουμε να αλλάξουμε για τις 4 ζάντες. Οι δύο είναι οι παλιές που είχε, οι άλλες δύο είναι από αυτό το Audi. Ο Μούρος καθαρίζει το κύκλωμα ψήξης του. Και τώρα αυτό που θέλουμε να κάνουμε, φαίνεται το μικρόφωνο στην κάμερα, είναι να αλλάξουμε την αντλία. Αυτή η αντλία είναι τσακισμένη, είναι παμπάλαιη και ουσιαστικά ο Μούζας, όπως βλέπετε, έχει κάνει πατέντα εδώ πέρα με ντεποζιτάκια. Έτσι γύρισε από, δεν ξέρω πού το έφερε το αμάξι, από ταξίδι, το αγόρασε χθες κιόλας και το έφερε εδώ πέρα Κέρκυρα. Έκανε μεγάλο ταξίδι, πολλά χιλιόμετρα και το έκανε έτσι. Επικίνδυνο, σίγουρα. Ο μόνος τρόπος να το φέρει, στάνταρ. Πόσο ωραία είναι τα χέρια μου, σας αρέσουνε? Θα κάνουμε λοιπόν μια προσπάθεια να βγάλουμε αυτή την αντλία, αλλά πριν τη βγάλουμε θα πάρουμε από το άλλο το Audi για να τη βάλουμε εδώ. Δεν ξέρουμε αν ταιριάζει, αλλά πρέπει να το δοκιμάσουμε. Εμείς τώρα πρέπει να βγάλουμε την αντλία. Η αντλία βρίσκεται εδώ πέρα. Ο λόγος που βρίσκομαι εδώ μέσα και δεν το κάνω πολύ απλά από την καμπίνα, έχοντας ρίξει τα καθίσματα, είναι το ότι τα καθίσματα δεν βγαίνουν. Ενώ στο καινούριο Audi βγαίνουνε. Δεν βγαίνουνε. Την αντλία θα την αλλάξουμε τώρα, γιατί έχει γίνει μια ολόκληρη πατέντα όπως σας έδειξα πριν με τα μπιτόνια. Θα αλλάξουμε το flash από το ένα Audi το παλιό στο καινούριο. Μα αυτό είναι, μαλάκα, είναι παγουράκι για να πίνεις νερό. Ω, μαλάκα, το σκέφτηκα. Μαλάκα, αυτό κάνει για παγουράκι να πίνεις νερό. Αυτό. Βάζεις ένα καπάκι και σαν στρατιωτικό το βάζεις έτσι εδώ και πας. Εδώ, κλακ, μπήκε. Θα το βάλω εγώ, θα το βάλω εγώ. Βάλω το εσύ. Φίλεξες να βάζει μια λάμπα. Ο μπρο δεν ξέρει να βάζει μια λάμπα. Την έβαλα, ναι. Την έβαλες? Για να τη δω, την έβαλες, την έβαλε, παιδιά. Παιδιά, την έβαλε, αυτό το στρίβεις μέσα. Γύρνει το. Σαν καπάκι. Σαν μπουκάλι από νερό. Ο μπρο με την τελεομανία του δεν είναι ευχαριστημένος στο πώς κουμπώνει το flash και θέλει να βγάλει όλο το φανάρι γιατί είναι σπασμένο ένα κλιπ. Και όπως είμαστε εδώ, παιδάκια, θα βάλουμε μια ωραία χωάνι μες στην τρύπα και θα αναπνέει μετά το 1,6. Όχι, 20 βετέ είναι αυτό. Είναι τουρμπίνα, έλα. Το 1,6. Όχ, πού είναι η τουρμπίνα? Γεια, πού είναι? Δεν την βλέπω. Κάπου εκεί μέσα, δεν φαίνεται στην κάμερα. Πού. Όχ, μία τουρμπίνα. Ό,τι πρέπει για χωάνι. Θα αναπνέει κατευθείαν. Μέσα. Μην το σπάσεις. Yeah! Τελειώσαμε. Αυτό το Audi πάει σε κινησία. Αυτό θα είναι το νέο Audi του Μούζα. Βασικά και τα δύο θα έχει. Έχουμε και ένα RX8 πίσω, δεν είναι δικό μας. Whatever, εδώ του χώρου. Και ναι, παιδιά, αυτά δεν τα καταφέραμε όλα, αλλά κάτι κάναμε και σήμερα.